Πες μας τι θα μας μιλήσει σήμερα. Θα μιλήσουμε για το φωτισμό, καθώς ο φωτισμός είναι ένα στοιχείο πολύ σημαντικό για την αρχιτεκτονική εσωτερικού αλλά και εξωτερικού χώρου. Είναι αυτό που δημιουργεί την ατμόσφαιρα, η ατμόσφαιρα που είναι κάτι το τόσο άειλο, το τόσο άπιαστο, παρ' όλα αυτά κάτι το τόσο σημαντικό που μπορεί να μας χαλαρώσει μέσα σε ένα χώρο, να μας μεταδώσει έτσι μια όμορφη θετική ενέργεια. Βέβαια ένα κεράκι ανάβεις και αμέσως αλλάζει ολόκληρη η ατμόσφαιρα, αμέσως τη διάθεση σου και η γλυκάδα αυτή του φωτός του κεριού, αμέσως αλλάζει. Και εσύ μας λες τώρα για το γενικό και το βασικό φωτισμό του σπιτιού. Τι βλέπουμε εδώ? Εδώ βλέπουμε την ανακάλυψη της πρώτης λάμπας γύρω στα 1800. Ο λόγος που αναφέρομαι σε αυτό είναι λόγω του ότι είναι ηρωνικό το πως ο Τόμας Έντισον, αυτός που ανακάλυψε τη λάμπα, την ηλεκτρική λάμπα, φοβόταν το σκοτάδι. Αλήθεια. Ο ίδιος μάλιστα έλεγε ότι πρώτα ανακαλύπτω την ανάγκη του ανθρώπου, μετά την επινώ και στο τέλος τη δημιουργώ, και όντως είναι καλό να ανακαλύψουμε πρώτα, ας σταθούμε λίγο σε αυτή τη φωτογραφία, γιατί αν μιλάει από μόνη της, βλέπουμε τρεις διαφορετικούς τρόπους να φωτίσει κάποιος ένα αντικείμενο. Σε αυτή την περίπτωση η μπάλα. Ένα zoom έτσι να κάνουμε. Στην πρώτη φωτογραφία στα αριστερά βλέπουμε το πως η λάμπα αυτή, το αντικείμενο μας δηλαδή, φωτίζεται από πάνω. Δηλαδή το σποτ το οποίο υπάρχει ακριβώς από πάνω του φωτίζει το στοιχείο αυτό. Στη δεύτερη φωτογραφία είναι ο λεγόμενος κρυφός φωτισμός, μέσα από τον οποίο το αντικείμενο φωτίζεται από πίσω. Δηλαδή δεν είναι το λεγόμενο direct lighting, και αυτό είναι που δημιουργεί πολλές φορές και την χαλαρότητα σε ένα χώρο, είναι ο κρυφός φωτισμός που ακούμε. Και στην τρίτη φωτογραφία βλέπουμε ότι το αντικείμενο φωτίζεται με δύο spots από πάνω ακριβώς και είναι ο πιο ισχυρός φωτισμός από τους τρεις, καθότι φωτίζει και το αντικείμενο αλλά και τον χώρο γύρω από αυτό. Μπορούμε να συνεχίσουμε στις επόμενες φωτογραφίες, όπου βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα μέσα από το οποίο ο μπροστινός τοίχος, δεν μιλάμε για τους δύο γκρίζους τοίχους από πίσω στο βάθος, είναι αυτό το το οποίο δημιουργείται μπροστά μας, το βλέπουμε να είναι σε ένα λιλά χρώμα. Αυτό επιτυγχάνεται όχι με χρώμα στον τοίχο, αλλά με ένα φωτισμό σωστό στο δάπεδο πολλές φορές, που χτυπάει προς τα πάνω και επίσης κάνει και τον χώρο μας να ψηλώνει, να φαίνεται πιο ψηλοτάβανος όταν ο φωτισμός είναι στο δάπεδο. Σε αυτή τη φωτογραφία πάλι βλέπουμε ναι μεν πορτοκαλί τοίχο, αλλά στο ταβάνι από πάνω είναι άσπρος, και όμως επειδή το φως, η φλωρέντζα δίπλα του αντανακλά, είναι σε χρώμα, αντανακλά πάνω στο άσπρο χρώμα και δημιουργεί χρώμα. Χωρίς να έχουμε βάψει τον τοίχο μας κίτρινο, αυτό είναι μόνο από το φως. Πολύ ωραίο, έξυπνο. Σε αυτή τη φωτογραφία μιλάει η ατμόσφαιρα, είναι αυτό που λέγαμε πριν, με τον μπλε φωτισμό δημιουργείται αυτή η έντονη ατμόσφαιρα. Αυτό το φως είναι λίγο ψυχρό όμως. Είναι λίγο ψυχρό, ναι. Είναι θέμα γούστου. Εδώ βλέπουμε πως φωτίζεται ένας πίνακας, και στη συνέχεια στην επόμενη φωτογραφία θα δούμε τους παραδοσιακούς τρόπους που φωτιζόταν ένας πίνακας. Για παράδειγμα, εδώ είναι το φωτιστικό ακριβώς από πάνω από τον πίνακα, το οποίο το κάνανε σε πολλούς εκθεσιακούς χώρους, ακόμα γίνεται αυτό, ακόμα το βλέπουμε. Όμως επειδή δημιουργήθηκε το θέμα της θερμότητας και αυτό χαλάει το έργο τέχνης πολλές φορές, καλύτερα είναι να το φωτίζουμε από πιο μακριά το έργο τέχνης, για να μην υπάρχει φθορά. Όπως και σε αυτή την περίπτωση είναι στο ταβάνι, αλλά φωτίζεται το έργο μια χαρά. Εδώ μιλάμε για direct lighting, δηλαδή ο φωτισμός συγκεντρώνεται πάνω από το island bar της κουζίνας και μπορεί να θέλουμε συγκεντρωτικό φωτισμό σε ένα χώρο, δηλαδή εκεί που διαβάζουμε να έχουμε μια λάμπα από πάνω μας, σαν εδώ στην κουζίνα, μόνο στον χώρο που θα φάμε. Αυτό είναι ο συγκεντρωτικός φωτισμός, καθώς και ένα floor lamp, όπως είναι το συγκεκριμένο στη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε το παιχνίδι των σκιών που δημιουργείται με ένα floor lamp, και είναι πραγματικά μαγικό το πώς δημιουργεί ο φωτισμός αυτό το παιχνίδι. Στο δάπεδο βλέπουμε τις σκιές να ανοίγονται. Τώρα θα πάμε στην τεχνολογία, η οποία έχει να κάνει με τον LED φωτισμό.
Το LED βγαίνει σε τέτοια μορφή όπως το βλέπουμε και σε χρώματα, όπως σε αυτή τη φωτογραφία, και είναι ο πιο οικονομικός τρόπος για να φωτιστεί ένας χώρος. Έχει ζωή 4 ετών, χωρίς να πάθει τίποτα. Αποτελείται από μικρά LED φωτάκια, τα οποία είναι αυτά που δημιουργούν τον κρυφό φωτισμό πολλές φορές στο ταβάνι και αυτό τον ήπιο χαλαρωτικό φωτισμό που λέγαμε πριν. Εδώ όμως έχουμε ένα μοντέρνο και με ένα κλασικό φωτιστικό συνδυασμό που δεν χαλάει όλη η εικόνα. Και αυτό με γυψοσανίδα και κρυφό φωτισμό το ίδιο. Το LED ρωτάνε είναι οικονομικό όντως? Είναι πολύ οικονομικό, έχει ζωή 4 ετών, ναι. Στοιχίζει όμως πολύ για να το βάλεις? Στοιχίζει λίγο να το αγοράσεις, ναι, αλλά αν σκεφτεί κάποιος το πόσο οικονομικό είναι στην πορεία, δεν θα σου καεί εύκολα το LED. Ενώ μια halogen λάμπα, μια φλωρέντζα, ένα σποτ θα σου... Δηλαδή αν δεν 4 χρόνια. Ναι. 4 χρόνια. Εδώ ας πούμε βλέπουμε το LED πίσω από επιφάνεια, σε αυτή την περίπτωση είτε πλαστικό είτε γυαλί, στο χώρο της κουζίνας ας πούμε. Μάλιστα, πολύ εντυπωσιακό. Αυτή είναι η τεχνολογία. Και υπάρχει σε διάφορα χρώματα, έχεις πει. Ναι. Επίσης το LED βγαίνει και σε μορφή spots, όπως είναι αυτό που βλέπουμε, και μπαίνει και σε ταβάνι και στο δάπεδο. Αυτό είναι το effect που δημιουργεί στο τέλος όταν μπει σε σειρά. Ναι, κάνει για ένα entrance ξενοδοχείου, ένα εντυπωσιακό χώρο αναμονής. Σε αυτή την περίπτωση είναι τα λεγόμενα starlights. Είναι μια ανακαίνιση ενός ξενοδοχείου εδώ που χρησιμοποιήθηκαν μέσα στο χώρο του μπαρ για να δώσουν αυτό το skylight effect ας πούμε, το οποίο όταν είναι και σκοτεινό, όταν είναι βράδυ, έχει πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Εδώ θα ήθελα καταλήγοντας να μιλήσουμε λίγο για τον φυσικό φωτισμό, το natural light, το οποίο εδώ βλέπουμε το φως της μέρας. Στην επόμενη φωτογραφία θα μπορούσαμε να δούμε και το φως της νύχτας. Εδώ είναι της μέρας, στην επόμενη είναι του απογεύματος και στην τελευταία όταν πάει να βραδιάσει. Και ας μην ξεχνάμε το πόσο σημαντικό είναι και το φυσικός φωτισμός στη ζωή μας. Είναι και ο πιο βεβαίως οικονομικός. Καλό είναι όταν ένα ζευγάρι χτίζει το σπίτι του να κάνει πρόνοια ας πούμε για παράθυρα, ανοίγματα που να αφήνει το φως ελεύθερο να μπαίνει στο σπίτι. Ναι. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα αυτή πρώτη γνωριμία με το πώς δημιουργήθηκε πρώτα η ηλεκτρική λάμπα και μετά πώς προχώρησε και η τεχνολογία. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια.